Κύριε Νωρολαδάκη, θα επιστρέψω σε εσάς, θα επιστρέψω στο Πασόκ. Πάντως δεν βλέπω ιδιαίτερη διάθεση συνεργασίας από τα κόμματα, τουλάχιστον από εδώ, από τα κόμματα που εκπροσωπούνται στο τραπέζι. Όλοι λένε ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση να συνεργαστούμε με το Πασόκ. Προεκλογικά ποτέ δεν υπάρχει διάθεση. Ναι, να σας ρωτήσω κάτι όμως. Ίσως η δική μας στάση είναι. Σε αυτό είναι πρωτοπόρο. Η αντίδραση που υπάρχει αυτή τη στιγμή από τα αντιμνημονιακά κόμματα θεωρούν κάποιοι ότι μπορεί να εξαργυρωθεί σε ψήφους. Έχουμε συνεργαστεί όμως και με την δεξιά και με τα αριστερά κόμματα και έχουμε συνεργαστεί σε τοπικό επίπεδο, έχουμε συνεργαστεί σε συνδικαλιστικό επίπεδο. Τώρα εντάξει, είναι άλλο, μιλάτε για άλλο επίπεδο τώρα. Είναι άλλο επίπεδο το συνδικαλιστικό, είναι άλλο επίπεδο το τοπικό και η τοπική αυτοδιοίκηση. Και αλλήμον αν δεν υπήρχε και συνεργασία στην τοπική αυτοδιοίκηση, όταν όμως μιλάμε για κεντρικές πολιτικές θέσεις, εκεί υπάρχουν διαφορές. Και έχω την αίσθηση ότι ο Ευάγγελος Βενιζέλος τελευταία, σαν να μιλάει και ο ίδιος για επαναδιαπραγμάτευση. Σε ορισμένα σημεία. Για καλύτερους όρους. Δεν πρέπει να ξεχνάμε. Το μνημόνιο ήταν ουσιαστικά ένα μέσο να πάρουμε μια παράταση και να μπορούμε να διορθώσουμε τα κακώς κείμενα στην οικονομία μας. Όσο πιο μεγάλη παράταση πάρεις, δεδομένο είναι ότι θα μπορέσει να κινηθείς καλύτερα. Για να μπορέσουν να λειτουργήσουν οι διαρθρωτικές αλλαγές, οι οποίες θα μας βγάλουν από την κρίση. Αν μας βγάλουν από την κρίση, γιατί πραγματικά η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη. Το να αρνηθούμε το μνημόνιο, το να αρνηθούμε μια δυνατότητα που έχουμε, από τη μια μείωση του χρέους, δραματικής μείωσης του χρέους, και από την άλλη ένα διάστημα προσαρμογής. Διετία λέει το μνημόνιο, τριετία θα γίνει μετά την αναδιαπραγμάτευση. Εδώ μας τάζουν ανάπτυξη πλέον από το 2015. Στο εσωτερικό της χώρας προεκλογικά ακούμε για 2015 και από το εξωτερικό διαβάζουμε για ύφεση ως το 2030. Κάνετε λάθος. Το θέμα είναι να μην αρχίσεις να μην συνεχίσεις να μπαίνεις μέσα. Ο στόχος είναι να αποκτήσει η χώρα ένα πρωτογενές πλεόνασμα που θα σου δώσει τη δυνατότητα. Στις πλάτες ποιον όμως, κύριε Νωρολαδάκη? Που θα σου δώσει τη δυνατότητα να σταθείς στα πόδια σου. Αυτό εξαρτάται από το χρόνο στον οποίο είσαι υποχρεωμένος να επιτευχθεί. Εάν αυτή τη στιγμή δεν είχαμε υπογράψει το μνημόνιο, δεν είχαμε μπει σε αυτή τη διαδικασία, ο χρόνος που είχαμε για να πετύχουμε αυτό το πρωτοπαθές πλεόνασμα ήταν 0, άμεσα. Αυτή τη στιγμή έχουμε 2 χρόνια, πιστεύω ότι μπορούμε να το κάνουμε 3 και αν χρειαστεί μπορούμε να επαναδιαπραγματευτούμε για να φύγει, να μεγαλώσει αυτό το διάστημα. Πάντως εγώ άκουσα τον Ευάγγελο Βενιζέλο να λέει από την Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης ότι θα πετύχουμε πρωτογενές πλεόνασμα το πρώτο εξάμηνο του 2012, τώρα δηλαδή. Αυτό με τα δεδομένα του μνημονίου όσοι έχουν τώρα. Και αυτό θα απαιτούσε και σκληρά μέτρα. Πόσο σκληρότερα? Δυστυχώς πολύ σκληρότερα. Άρα λοιπόν λέτε ας κάνουμε τις εκλογές και παίρνουμε σκληρότερα μέτρα για να πετύχουμε πρωτογενές πλεόνασμα. Δεν είναι αυτό. Υπάρχουν συγκεκριμένες δεσμεύσεις για το πόσο σκληρά θα είναι τα μέτρα. Και ήδη έχουμε επαναδιαπραγματευτεί μερικώς την επιμήκυνση του διαστήματος που θα έχουμε να πετύχουμε αυτή τη δημοσιονομική προσαρμογή.